Αν οι φυλακές αποτελούν τον καθρέφτη της κοινωνίας, τότε πώς μια κοινωνία στην οποία λειτουργούν φυλακές ενηλίκων μπορεί να κοιτιέται σε αυτόν τον καθρέφτη? Ποιες φυλακές ανηλίκων και νέων υπάρχουν στη χώρα μας? Ποια παιδιά και ποιοι νέοι καταλήγουν σε αυτές? Τι ρόλο παίζει στη μετέπειτα ζωή τους αυτή η εμπειρία? Είμαι ο Τάσος Θεοφίλου και αυτό είναι το Μαύρο Κουτί, ένα webcast για τις πιο υποφωτισμένες όψεις των ελληνικών φυλακών. Ο Βασίλης, πρώην κρατούμενος φυλακών ανηλίκων Αυλώνα, και η Άννα Κασάπογλου, εγκληματολόγος και μεταδιδακτορική ερευνήτρια, μιλάνε για τη ζωή στις φυλακές ενηλίκων και τις φυλακές νέων. Είμαι η Άννα Κασάπογλου, είμαι μεταδιδακτορική ερευνήτρια στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης και η έρευνα την οποία εκπονώ έχει να κάνει με την παραβατικότητα των ανηλίκων και πώς βιώνουν την εμπειρία τους ερχόμενοι σε επαφή με το ποινικοκατασταλτικό σύστημα. Παράλληλα, είμαι και γραμματέας στο Εφετείο Ανηλίκων Θεσσαλονίκης τα τελευταία 5 χρόνια, οπότε το βλέπω το φαινόμενο από διαφορετικές πλευρές. Βασίλη, για πες μας ποια χρονιά ήσουν στην φυλακή, περίπου πόσα χρόνια, και άμα ήσουν εκτός από τις φυλακές ανηλίκων και σε αντρικές φυλακές? Ήμουνα σχεδόν 8,5 χρόνια μέσα στις φυλακές. Από αυτές ήμουνα σχεδόν ένα χρόνο, λιγότερο από ένα χρόνο στη φυλακή ανηλίκων, στην Αυλώνα. Το 2010 μπήκα στη φυλακή, οπότε ήμουνα μετεφηβική ηλικία, πάνω από 18, κάτω από 21, οπότε ουσιαστικά με στείλαν στην Αυλώνα. Θέλεις να μας πεις λίγο τις διαφορές μεταξύ των δύο ιδρυμάτων αγωγής νέων? Και ειδικό αγροτικό σοφρονιστικό κατάστημα Κασαβέτειας. Ωραία, και υπάρχουν και οι φυλακές νέων, έτσι? Μπράβο, ναι. Είναι το ειδικό σοφρονιστικό κατάστημα νέων Βόλου και το αντίστοιχο του Αυλώνας, όπου πάνε εκεί είναι όλοι όσοι είναι 18 μέχρι 21. Είναι νεαροί που λένε. Οι φυλακές ανηλίκων έχουμε μόνο μία στη χώρα μας, όπου είναι το αγροτικό κατάστημα στην Κασαβέτεια. Εκεί πηγαίνουν τα παιδιά που τους επιβάλλεται από το δικαστήριο περιορισμός από 15 μέχρι και 18. Και υπάρχει και το αναμορφωτικό μέτρο του Ιδρύματος Αγωγής Ανηλίκων Αρένων Βόλου, στο οποίο πηγαίνουν παιδιά από 12 ετών, μέχρι και 15 ήταν παλιά και νομίζω από το 19 πηγαίνουν μέχρι και 23, στα οποία επιβάλλεται αναμορφωτικό μέτρο. Δηλαδή εκείνο δεν είναι περιορισμός σε κατάστημα κράτησης, δεν είναι περιορισμός σε σοφρονιστικό κατάστημα, είναι επιβολή αναμορφωτικού μέτρου, όπου αν ένα παιδί είναι κάτω από 15 ετών και δεν μπορούν να του επιβάλλουν περιορισμό σε κατάστημα, συνήθως το στέλνουν εκεί, ή ακόμα και αν είναι 15 και μέχρι 18, αλλά το αδίκημα επισύρει αναμορφωτικό μέτρο και όχι περιορισμό, επίσης πηγαίνει εκεί. Αυτό που λέμε αναμορφωτήριο. Αναμορφωτήριο, μπράβο. Ναι. Είναι το μοναδικό επίσης. Δηλαδή αυτά τα δύο καταστήματα, το Ίδρυμα Αγωγής στο Βόλο και το κατάστημα της Κασαβέτειας, είναι τα μόνα τα οποία έχουν τους ανηλίκους. Τη χρονιά που εγώ μπήκα φυλακή στα ανήλικα, αυτό έχει αλλάξει. Θυμάμαι ότι ήταν τότε ή μια χρονιά πριν. Κάποιος έξυπνος υπουργός, δεν θυμάμαι καν ποιος ήταν τότε, νομίζω και Πασόκ, αν δεν κάνω λάθος, το 2010, είχε καταργήσει το Ίδρυμα Ανηλίκων Βόλου. Το οποίο θα μου πει τώρα μια τομή, αλλά αντί να καταργήσει τη φυλακή Βόλου, καταργήσαν το Ίδρυμα. Οπότε τα παιδιά τα οποία πιανόταν για οποιαδήποτε παραφατική συμπεριφορά από 12 χρονών και πάνω, καταλήγαμε τη μία στη φυλακή. Δηλαδή, μαζί με παιδιά μέχρι 21 ετών, και όταν μιλάμε για Αυλώνα και με ανθρώπους 40, 50, 60 χρονών, και θα σου το εξηγήσω αργότερα. Τι εννοώ. Να το πιάσουμε αυτό το κομμάτι. Φυλακές ενηλίκων με ανθρώπους που είναι 40, 50, 60 χρονών, πώς προκύπτει? Λοιπόν, στην Αυλώνα υπήρχε το λεγόμενο παράρτημα. Το παράρτημα ουσιαστικά ήταν ένα σημείο της φυλακής, το VIP σημείο, όπως για παράδειγμα μοιάζει πάρα πολύ, αν μιλάμε για το Κορυδαλό, με τη Σίγμα ΤΑΦ, όπου ουσιαστικά εκεί πήγαιναν οι κρατούμενοι, και όταν μιλάμε για VIP ανήλικα δεν υπήρχαν τόσοι VIP, λευκοί Έλληνες κρατούμενοι. Το ξεχωρίζω το λευκοί γιατί υπήρχαν και τσιγκάνοι, οι οποίοι σίγουρα πηγαίναν σε άλλη ακτίνα. Όπου υπήρχαν οι λευκοί Έλληνες κρατούμενοι, και εκεί υπήρχε ένας θάλαμος 40-50 ατόμων, δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα πόσο ήταν, όπου εκεί ο τότε αρχιφύλακας φυλακής είχε κανονίσει και έφερνε κόσμο από άλλη φυλακή, όπου ήταν και εκεί αρχιφύλακας, για παράδειγμα από το Δομοκό. Από ό,τι είχαμε ακούσει, πληρωνόντουσαν γι' αυτό.
Δηλαδή έπαιρνε περίπου 50.000 ευρώ για την κάθε μεταγωγή, όπου ουσιαστικά ερχόντουσαν εκεί για να είναι και καλά εργαζόμενοι στη φυλακή. Οπότε πλήρωναν οι κρατούμενοι τον αρχιφύλακα. Προφανώς. Για να μπορέσουν να Ναι, πάνε γιατί- σε μια φυλακή με ευνοϊκότερους όρους διαβίωσης. Ναι, τους επιτρεπόταν να έχουν κινητά, τους επιτρεπόταν να έχουν ελεύθερα επισκεπτήρια, κάτι το οποίο το 2010 μιλάμε δεν υπήρχε πουθενά. Τους επιτρεπόταν μέχρι και να φέρνουν τις συζύγους τους και να έχουν ερωτικές συνευρέσεις μέσα στη φυλακή. Οπότε μιλάμε τώρα ότι ήταν μια φάση κανονικά VIP για τις τότε συνθήκες, όχι ότι ήταν κάτι τρελό. Κανονικά θα πρέπει να επιτρέπονται σε όλους όλα αυτά, έτσι. Δεν συζητάμε. Όπου αυτοί παίζαν και το ρόλο του σοφρονιστικού υπάλληλου πλέον. Δηλαδή κάνανε το κουμάντο εντός εισαγωγικών μέσα στη φυλακή. Οκ, οπότε αλληλεπιδρούσαν με τους κρατούμενους, δεν είναι σε ξεχωριστή πτέρυγα. Όχι, με τους όχι. ανήλικους, ήταν στις ίδιες πτέρυγες. Ήταν όχι στους ίδιους θαλάμους, ήταν σε ξεχωριστό θάλαμο, στην ίδια πτέρυγα, σε μία από τις 5 πτέρυγες φυλακής. Αλλά είχαν το ελεύθερο να πηγαίνουν όπου θέλουν. Δηλαδή ήταν ουσιαστικά σαν τους σοφρονιστικούς υπαλλήλους. Κάναν βόλτο για όλη τη φυλακή, όπου γούσταρε πήγαινε. Υπήρχαν πάρα πολλές φορές που είχαν χτυπήσει ανήλικους κρατούμενους για χύψη λόγους, είτε συγκατηγορούμενους στους ανήλικους. Για παράδειγμα, είχαμε μια πολύ μεγάλη υπόθεση με μια απαγωγή και είχαν συγκρατούμενους τους ανήλικους, οι οποίοι λέγανε ότι τους είχαν δώσει, είχαν μιλήσει. Αυτοί είχαν φάει χαστούκια και μπουνίδια, ξέρω εγώ, μέσα από τους συγκρατούμενους, οι οποίοι ήταν ενήλικοι και βρισκόταν στην ίδια φυλακή. Κάτι σε σχέση με τη διαχείριση που γίνεται στις φυλακές, πάντα ξέρουμε και από τις αντρικές φυλακές ότι χωρίς τη συνεργασία των αρχηγών, ας πούμε, της πτέρυγας με την σοφρονιστική υπηρεσία δεν μπορεί να γίνει μια διαχείριση του πληθυσμού των κρατουμένων. Οπότε λες ότι στο παράρτημα στην ουσία αυτόν τον ρόλο τον είχαν αυτοί οι μεγαλοκρατούμενοι που ήταν και μεγάλοι σε ηλικία. Σε άλλες πτέρυγες πώς λειτουργούσε το πράγμα? Λοιπόν, ουσιαστικά όταν ήρθε ο συγκεκριμένος αρχιφύλακας, μπορώ να μιλήσω μόνο για την εποχή, γιατί τότε ήμουνα. Νομίζω ότι αυτό γινόταν πάντα προφανώς. Αλλά τέλος πάντων, ήρθε ο συγκεκριμένος αρχιφύλακας, πήρε από κάθε ακτίνα. Οι ακτίνες των ανηλίκων ήταν το ισόγειο, όπου ήταν κατά κύριο λόγο Αλβανοί, νότιοι Αλβανοί, μαζί με Ρώσους, Γεωργιανούς, αλλά ήταν η πλειονότητά τους νότιοι Αλβανοί. Υπήρχε η Α που ήταν γεμάτη με Τσιγκάνους, Έλληνες, μερικούς Αλβανούς, οι οποίοι ούτε οι Αλβανοί δεν τους θεωρούσαν, δηλαδή Αλβανούς θεωρούσαν Ρωμά, Άραβες, ουσιαστικά θεωρόταν η χειρότερη πτέρυγα, και υπήρχε και η Β, όπου είχαν πάει οι Βόρειοι Αλβανοί, οι οποίοι είχαν φάει σουβλιές από το ισόγειο και είχαν φτιάξει εκεί το δικό τους αρχηγηλίκι ουσιαστικά, μαζί με κάποιους Άραβες. Και υπήρχε και το παράρτημα που σου είπα, όπου ουσιαστικά ήταν το VIP. Εκεί υπήρχαν οι λευκοί Έλληνες, οι οποίοι πηγαίνανε στο σχολείο, στο λύκειο, τους επιτρεπότανε. Γιατί τελικά αποφάσιζε ο αρχιφύλακας το ποιος θα πάει και το ποιος όχι σχολείο. Ήταν δικιά του άποψη και όχι του διευθυντή του σχολείου Αυλώνας. Ουσιαστικά αυτές ήταν οι πτέρυγες. Και όταν ήρθε ο συγκεκριμένος αρχιφύλακας, διόρισε αρχηγούς σε κάθε πτέρυγα. Αλλά όταν μιλάμε τώρα για αρχηγούς, οι περισσότεροι μέσα ήταν τοξικοεξαρτημένοι και παιδάκια. Μιλάμε τώρα για τα πρώτα εγκλήματα, εμπορία ναρκωτικών, χρήση ναρκωτικών, ληστεία σε φαρμακείο για να πάρει τη δόση τους. Μιλάμε για τέτοιους κακοποιούς εντός εισαγωγικών. Αλλά αυτό διόρισε από έναν αρχηγό και λέει: εγώ θα μιλάω με αυτόν. Εσύ θα κάνεις το κουμάντο μέσα στην ακτίνα. Οπότε διόρισε απευθείας. Ναι. Στις αντρικές φυλακές γίνεται κάπως. Λειτουργεί μόνο του. Ναι. Στις αντρικές φυλακές η υπηρεσία. Αυτοδιορίζονται. Εκεί τους διόρισε ουσιαστικά. Θεώρησε τους πιο ευφυείς, τους πιο μεγάλους σε ηλικία. Γιατί σκέψω ότι ακόμα και στις άλλες ακτίνες υπήρχαν άνθρωποι που ήταν πάνω από 21, οι οποίοι ψευδώς λέγανε ότι είναι 16-15. Και δεν υπήρχαν έγγραφα να το αποδείξουν, οπότε υπήρχαν. Δηλαδή, είχαμε και σε άλλες ακτίνες, και στο ισόγειο που ήμουν, παράδειγμα, είχαμε ανθρώπους που ήταν 27-28 χρονών. Οπότε σκέψου τώρα τη σωματική διάπλαση ενός 27χρονου, ξέρω εγώ, με τον υπολείπων 15χρονων. Οπότε ήταν πολύ πιο εύκολο το να διορίσει, το να δει ποιον. Και ουσιαστικά άφηνε αυτούς να διαχειριστούν τα της ακτίνας. Όταν λέμε το να διαχειριστούν, ο συγκεκριμένος αρχιφύλακας είχε απαγορεύσει τα ναρκωτικά και τα κινητά σε όλη τη φυλακή, με εξαίρεση το παράρτημα που κάνουν ό,τι θέλανε. Ενώ ήταν αρχιφύλακας και σε άλλη φυλακή, που έκανε το αντίθετο, έκανε το εμπόριο των ναρκωτικών. Ήταν αυτός είχε δικούς στο εμπόριο ναρκωτικών. Εδώ, επειδή έφερνε υπουργούς, υφυπουργούς, βουλευτές, τα πάντα, ήθελε να δείξει ότι κάνει έργο. Οπότε σαν βιτρίνα, σε φυλακή. Ναι. Ήταν ουσιαστικά μια φυλακή βιτρίνα, δηλαδή δεν υπήρχε κινητό, δεν υπήρχε ναρκωτικά. Αλλά υπήρχε πάρα πολύ βία και πάρα πολύ ξύλο. Το οποίο δεν τον ενδιέφερε. Έλεγε στους αρχηγούς εντός εισαγωγικών να το διαχειρίζονται μόνοι τους και προφανώς θα μην πεθάνει κάποιος.
Έχεις κάνει κάποιες παρατηρήσεις σε σχέση με το πώς αντιμετωπίζει η σοφρονιστική υπηρεσία τους ανήλικους κρατούμενους? Ναι, και όλα αυτά που θα πω δεν είναι μόνο η δική μου διαπίστωση ή η αίσθηση που έχω, είναι περισσότερο θα χρησιμοποιήσω αυτά που μου μεταφέρθηκαν από τις συνεντεύξεις που έκανα με τα ίδια τα παιδιά. Πριν απ' όλα να πούμε ότι το 2024 οι ανήλικοι κρατούμενοι ήταν περίπου 28, 22, 25, 28, κειμενόταν εκεί πέρα ο αριθμός τους και 2 χρόνια μετά έχουν φτάσει σχεδόν τους 100. Ήταν 94 όταν πήγα εγώ λίγες μέρες πριν. Αυτό αυτόματα δημιουργεί κάποιες δυσκολίες στην υπηρεσία και έτσι κι αλλιώς ο υπερπληθυσμός, έχουν γραφτεί πάρα πολλά πράγματα για αυτήν την απότομη και ραγδαία αύξηση των κρατούμενων παιδιών, τα οποία είναι μια αντανάκλαση της αυστηροποίησης της νομοθεσίας προφανώς και έχουμε. Μιλώντας όμως πρώτα για τις συνθήκες κράτησης, για την υπηρεσία και για το πώς τα παιδιά βιώνουν τον εγκλισμό, είναι ότι οι συνθήκες κράτησης προφανώς και δεν είναι καλές. Εννοώ ότι όταν υπάρχουν θάλαμοι 10 και 11 παιδιών, στα οποία μένουν 18 παιδιά και υπάρχουν παιδιά τα οποία αναγκάζονται να κοιμούνται στο πάτωμα. Όλος αυτός ο συγχρονισμός των παιδιών σημαίνει ότι 18 άτομα χρησιμοποιούν μία τουαλέτα. Οι χώροι δεν είναι πολύ μεγάλοι, γιατί οι φυλακές της Κασαβέτιας παλιά ήταν στάβλοι, αποθήκες και διαμορφώθηκαν μετά, και δηλαδή είναι νομίζω από το 1930 κάπου εκεί οι υποδομές, οπότε αυτό δημιουργεί πρόβλημα. Ξαφνικά το σοφρονιστικό σύστημα κλήθηκε να απορροφήσει έναν κραδασμό της αυστηροποίησης της νομοθεσίας, οπότε ξαφνικά αυξήθηκαν τα παιδιά χωρίς να έχουμε ταυτόχρονη διαμόρφωση των χώρων και χωρίς να έχουμε φυσικά την αντίστοιχη αύξηση του προσωπικού, οπότε αυτά είναι που δημιουργούν τα περισσότερα προβλήματα. Αυτό που και εγώ διαπίστωσα και τα παιδιά μου είπανε είναι ότι εννοείται ότι η υπηρεσία προσπαθεί να κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί και παράλληλα με την υπηρεσία και οι φορείς της κοινωνίας των πολιτών, δηλαδή υπάρχουν κάποιες ΜΚΟ με τις οποίες συνεργάζεται η κοινωνική υπηρεσία της φυλακής για να μπορέσει να στηρίξει τα παιδιά, γιατί αυτά τα παιδιά υπάρχουν 3 κοινωνικοί λειτουργοί, υπάρχει το φυλακτικό προσωπικό, το διοικητικό προσωπικό, δεν υπάρχει κανένας ψυχολόγος. Υπάρχουν τα σχολεία στα οποία πηγαίνουν, τα οποία είναι σχολεία όλων των βαθμίδων, αλλά χωρίζονται πάλι μεταξύ τους, δηλαδή αλλού πηγαίνουν οι νεαροί ενήλικες, αλλού είναι τα ανήλικα, για να δεν υπάρχει δηλαδή μεταξύ τους έτσι επαφή. Και αυτό δημιουργεί πρόβλημα, γιατί το σχολείο, ας πούμε, των νεαρών ανηλίκων είναι μια αίθουσα πολλαπλών χρήσεων, όπου είναι μεγάλη, υπάρχει λίγο περισσότερη άνεση και χώρο. Το αντίστοιχο σχολείο, ας πούμε, που είναι για τα ανήλικα, οι αίθουσες είναι πιο μικρές, είναι μέσα στο κτίριο εκεί που είναι της φυλακής. Νομίζω ότι τα παιδιά το αναγνωρίζουν, ότι η υπηρεσία πραγματικά προσπαθεί να κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί, και το είπανε πάρα πολλά παιδιά από το φαγητό, δηλαδή υπήρχε πρόβλημα με το φαγητό. Είναι έφηβοι, για να χορτάσουν και να μπορέσουν έτσι να μην έχουν θέμα, χρειαζόταν περισσότερο φαγητό. Η υπηρεσία, ας πούμε, προσπάθησε να βρει διάφορα τρίκ για να το καλύψει αυτό, οπότε τι έκανε, μετέφερε το φαγητό που ήταν πιο καλή μερίδα του μεσημεριανού προς το βράδυ και έφερε το βραδινό προς τη μέση. Δηλαδή και η υπηρεσία προσπαθεί να λύσει όλα αυτά τα θέματα με τα μέσα που διαθέτει. Το κενό του ψυχολόγου, ας πούμε, προσπαθήσαν να το καλύψουν με την επαφή με εξωτερικές διάφορες ΜΚΟ που παρεμβαίνουν και να κάνουν κάποιες συναντήσεις με τις οικογένειες των παιδιών σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη, και παράλληλα να κάνουν και με τα παιδιά μια δουλειά, έτσι ώστε το παιδί αυτό όταν θα βγει έξω να μπορέσει να το υποδεχθεί η οικογένειά του. Προσπαθούν με διάφορες δωρεές και διάφορες τέτοιες παρεμβάσεις να λύσουν κάποια θέματα. Τους άλλαξαν στρώματα από ό,τι μου είπαν τα παιδιά, γιατί υπήρχε το πρόβλημα των κοριών, τα οποία τώρα το καλοκαίρι είναι ακόμα χειρότερα. Υπάρχει δηλαδή μία φροντίδα ως προς αυτό, αλλά δυστυχώς στην Ελλάδα τα πράγματα λειτουργούν με το ποιος υπάλληλος με την ευαισθησία που θα βρεθεί στη θέση για να καλύψει το κενό που επί της ουσίας είναι ευθύνη της πολιτείας και του κράτους. Πόσο διαφορετικά φέρεται η σοφρονιστική υπηρεσία στις αντρικές φυλακές σε σχέση με το πώς φέρεται στα ανήλικα? Δεν το είπαμε. Ουσιαστικά υπάρχει μια τεράστια διαφορά. Προφανώς υπάρχει και διαφορά το πώς φέρεται η σοφρονιστική υπηρεσία από φυλακή σε φυλακή. Επειδή έχω περάσει από διάφορες φυλακές, το έχω δει
και είναι τεράστια διαφορά. Αλλά όταν μιλάμε για ανήλικα με ενήλικα, εκεί η διαφορά είναι χαόδης. Ουσιαστικά μιλάμε ότι υπήρχε τρομερή βία από τη σοφρονιστική υπηρεσία και συγκεκριμένα από τον αρχιφύλακα, ο οποίος είχε δώσει την εντολή ότι οποιοδήποτε σηκώσει φωνή, ζητήσει κάτι, τρώει ξύλο. Και οπότε ήταν αναγκασμένοι ακόμη και οι σοφρονιστικοί, οι οποίοι ρε παιδάκι μου δεν θέλουν να το κάνουν, ήταν αναγκασμένοι να το κάνουν, δεν μπορούσε να δουλεύει διαφορετικά. Οπότε μιλάμε ότι υπήρχε τρομερή βία, όπου τουλάχιστον τα τελευταία χρόνια μέσα στις αντρικές φυλακές δεν παίρνει τη σοφρονιστική υπηρεσία να είναι τόσο βίαιη, σωματικά βίαιη. Υπάρχουν άλλοι τρόποι προφανώς. Εκεί δεν υπήρχαν πειθαρχικά, δηλαδή δεν έπαιρνε πειθαρχικό για κανένα λόγο, έτρωγε ξύλο. Αλλά όταν λέμε ξύλο, θυμάμαι ιστορίες να δέρνουν άνθρωπο τώρα με μεταλλική καρέκλα μπροστά σε όλη την ακτίνα. Θυμάμαι ιστορίες να τρώμε μπουνίδια, ξέρω εγώ, γιατί έχουμε καπνίσει ενώ μας είπαν ότι δεν θα πρέπει να καπνίσουμε εκεί. Μιλάμε τώρα για ένα μέρος σχολείου, για παράδειγμα, που δεν είναι τέτοιο. Ήταν πάρα πολύ διαφορετικό. Ουσιαστικά ξέρανε και οι σοφρονιστικοί ότι μιλάμε για παρατημένα παιδιά τα οποία δεν έχουν κανέναν πίσω τους. Δηλαδή στις αντρικές φυλακές πάρα πολλές φορές οι σοφρονιστικοί έχουν δεύτερες σκέψεις για ακριβώς αυτό το λόγο που είπαμε και πριν, για την δικτύωση που υπάρχει. Εδώ μιλάμε ότι θεωρούσαν ότι έχουν να κάνουν με σκουπίδια. Δεν υπήρχε περίπτωση να κινδυνεύσει έξω από κάποιον. Οπότε κάνανε ό,τι γουστάραν. Να σημειώσουμε εδώ πέρα ότι μιλάμε για τα ίδια πρόσωπα. Δηλαδή, το ίδιο πρόσωπο μπορεί να τον είχε αρχιφύλακα ή υπαρχιφύλακα στις φυλακές Αυλώνα, μετά να το συνάντησε το ίδιο πρόσωπο ως υπαρχιφύλακα. Μου έχει τύχει μια ιστορία, στην ανέφερα και πριν, με υπαρχιφύλακα της φυλακής Αυλώνα, που μετά τον είχα αρχιφύλακα στις φυλακές Κορυδαλού. Ο οποίος ήταν αυτός που σου είπα για την ιστορία με το τσιγάρο. Είχαμε φάει μπουνίδια. Μετά τον είχα αρχιφύλακα στις φυλακές Κορυδαλού. Και καθόταν σούζα. Ειδικά όταν πηγαίναμε, ξέρω εγώ, με γνωστούς κρατουμένους στο αρχιφυλακείο να ζητήσουμε κάτι, μόνο που δεν κατούριζαν πάνω του. Μιλάμε για τον ίδιο τύπο που πριν 2 χρόνια που ήμουνα 19 χρονών, ξέρω εγώ, μου είχε ρίξει μπουνίδια μέσα στην Αυλώνα. Ναι, προφανώς μιλάμε για τους ίδιους ανθρώπους. Ήταν τελείως διαφορετική διαχείριση. Γιατί ούτως ή άλλως θεωρώ ότι κάποιος για να θέλει να γίνει σοφρονιστικός, με ελάχιστες ίσως εξαιρέσεις, γιατί έχω γνωρίσει ελάχιστα κάποιους τρελούς. Οπότε όλοι οι υπόλοιποι για να θέλουν να γίνουν σοφρονιστικοί είναι σαδιστές. Οπότε τους έβγαινε πολύ εύκολα το να δέρνουν, το να χτυπάνε, το να βασανίζουν ανήλικα. Αν θα μπορούσαν θα κάνουν το ίδιο και στα ενήλικα. Δεν τους ήταν τόσο εύκολο. Να σε ρωτήσω, είπες πριν ότι η αύξηση του πληθυσμού των ανήλικων κρατουμένων είναι αντανάκλαση της αυστηροποίησης της νομοθεσίας. Η αυστηροποίηση της νομοθεσίας όμως με τη σειρά της είναι αντανάκλαση μιας πραγματικής αύξησης της παραβατικότητας των ανήλικων. Η αυστηροποίηση της νομοθεσίας δεν αποτελεί αντανάκλαση της αύξησης της παραβατικότητας των ανηλίκων, αφενός γιατί δεν υπάρχουν και στοιχεία τα οποία σοβαρά να μπορούν να μας αποτυπώσουν την αύξηση ή όχι. Αν βλέπουμε την αύξηση μετά το 2021 που είχαμε για παράδειγμα τον COVID και τον περιορισμό έτσι κι αλλιώς όλων των αδικημάτων, γιατί δεν υπήρχαν στο δημόσιο χώρο, δεν βγαίναμε οπότε δεν διέπραταν αδικήματα, είναι μια πλασματική αύξηση. Επίσης έχει να κάνει πάρα πολύ με τον ηθικό πανικό που καλλιεργείται γύρω από όλο αυτό το κομμάτι των ανηλίκων. Νομίζω ότι έχει πολύ πιο βαθιές κοινωνικές ρίζες όλη αυτή η ενασχόληση με την παραβατικότητα, γιατί νομίζω περισσότερο με ενασχόληση έχει να κάνει παρά με πραγματική αύξηση, και όποια ποιοτική διαφορά βλέπουμε, δηλαδή της αύξησης της βίας, δεν μπορούμε να το δούμε μεμονωμένα. Θα πρέπει να δούμε το γεγονός ότι έχει αυξηθεί η επαφή των ανηλίκων με τη βία έτσι κι αλλιώς, έχει αυξηθεί η ενδοοικογενειακή βία, κάτι που δεν το βάζουμε ας πούμε στην εξίσωση όταν μελετάμε το συγκεκριμένο φαινόμενο. Τα παιδιά είναι πάρα πολύ εκτεθειμένα στο διαδίκτυο. Υπάρχει μια αποξένωση μέσα στην οικογένεια και τα παιδιά αναζητούν άλλες διεξόδους και να ταυτιστούν και να βρουν ας πούμε, σημεία αναφοράς για να μπορέσουν να προχωρήσουν. Και νομίζω ότι όλο αυτό που εμείς βλέπουμε είναι σαν να μας φωνάζουν τα παιδιά και λέμε παραβατικότητα και κάνουμε τον πανικό, σπέρνουμε τον πανικό. Έχει να κάνει περισσότερο με το γεγονός ότι τα παιδιά με έναν τρόπο φωνάζουν είμαι εδώ. Είναι ένας τρόπος να υπάρχουν οι όποιες συμπεριφορές τέτοιες εκδηλώνονται. Σαν να σου λένε είμαι εδώ, ασχολήσουν και μαζί μου.
είτε είσαι γονιός, είτε κοινωνία, είτε σχολείο. Ωστόσο, εντάξει, συμφωνούμε σε αυτό. Συμφωνούμε ότι αυτή η ανάγκη μάλλον είναι διαταξική. Όλα τα παιδιά, όλο το τάξιον, προφανώς θέλουν την προσοχή τους. Τα παιδιά, όλο το τάξιον μπορεί να είναι λίγο πιο ζωηρά για να διεκδικήσουν αυτή την προσοχή. Ωστόσο, έχω την εντύπωση και θέλω να μου επιβεβαιώσει, να μου διαψεύσεις το γεγονός ότι μάλλον είναι τα παιδιά των χαμηλότερων τάξεων αυτά που καταλήγουν στην φυλακή, ενδεχομένως διαπράττοντας και την ίδια μορφή αδικημάτων. Ναι. Εννοείται, η απάντηση είναι ναι, προφανώς. Η φυλακή είναι περισσότερο για τους φτωχούς και περισσότερο για τα φτωχά παιδιά συγκριτικά με τα παιδιά που μπορεί να ανήκουν σε ανώτερα κοινωνικο-οικονομικά στρώματα. Αυτό που έχει αρχίσει να διαφαίνεται είναι ότι πια και τα παιδιά που ανήκουν σε ανώτερες τάξεις εμπλέκονται με το σύστημα ποινικής δικαιοσύνης. Θα σου το πω διαφορετικά. Δηλαδή, στον πρώτο βαθμό, δηλαδή μονομελές, τριμελές δικαστήριο ανηλίκων, αν οι υποθέσεις είναι 10, τελείως σχηματικό το νούμερο, στο εφετείο που είμαι εγώ θα δούμε 3. Και στη φυλακή θα καταλήξει ο ένας από τα παιδιά τα οποία δεν ανήκουν στις φτωχές τάξεις. Ενώ στα παιδιά τα οποία φυσικά δεν έχουν κάποιο τέτοιο υπόβαθρο, εννοείται ότι πολύ πιο εύκολα θα καταλήξουν στη φυλακή. Η πλειονότητα των παιδιών στη φυλακή ανήκει στα χαμηλότερα κοινωνικο-οικονομικά στρώματα, δηλαδή είναι πολύ μικρότερο το ποσοστό και συνήθως τα παιδιά τα οποία ανήκουν στα ανώτερα κοινωνικο-οικονομικά στρώματα μπορεί να εμπλέκονται περισσότερο με αδικήματα τα οποία έχουν να κάνουν με τη βία. Είτε μπορεί αυτό να αποτελεί σωματικές βλάβες, απόπειρες ανθρωποκτονίας και όλα αυτά τα αδικήματα, είτε μπορεί να έχει να κάνει με τα γενετήσια αδικήματα. Mm-hmm. Οπότε ένας δικαστής, τέλος πάντων, λέμε ότι ένας δικαστής θα σκεφτεί 2 φορές το ενδεχόμενο να καταλήξει ένα παιδί, ας πούμε, από μια μεσοαστική οικογένεια στη φυλακή, από ότι να καταλήξει ένα φτωχότερο. Είναι λίγο πιο εύκολο μάλλον να στείλει ένα φτωχότερο στη φυλακή. Αυτό που κρίνεται περισσότερο όταν δικάζονται οι ανήλικοι, πέρα από την πράξη, κυρίως στο αν υπάρχει υποστηρικτικό πλαίσιο, αν υπάρχει από πίσω, ας πούμε, μια οικογένεια, διάφορες έτσι, το παιδί δηλαδή είναι πιο οχυρωμένο, οπότε περισσότερο εκεί εστιάζεται το ότι πιο δύσκολα θα καταλήξει ένα παιδί. Αυτό που ωστόσο εγώ παρατήρησα στην έρευνα που έκανα είναι ότι παιδιά τα οποία έχουν υποστηρικτικό πλαίσιο, μπορεί να μην είναι ανώτερα κοινωνικο-οικονομικά στρώματα, αλλά δεν είναι και χωρίς πλαίσιο υποστηρικτικό, ήταν στη φυλακή. Και αυτό που έχει αυξηθεί πάρα πολύ είναι οι προσωρινές κρατήσεις. Δηλαδή αυτά τα νούμερα αυξάνονται περισσότερο άμα δούμε τις προσωρινές κρατήσεις. Δηλαδή πολύ πιο εύκολα πια και μετά την αλλαγή της νομοθεσίας ένας ανακριτής και ένας αγγελέας θα στείλουν ένα παιδί στη φυλακή. Mm-hmm. Σε σχέση με τον ενδεχόμενο ρατσισμό, δηλαδή παρατηρούμε μια φιλετική επίσης επιλογή και όχι μόνο με αλλοδαπούς νέους, αλλά με τσιγκάνους ενδεχομένως. Βέβαια. Οι τσιγκάνοι, ναι, εννοείται, και μου το είπανε και πολλά παιδιά και στις συνεντεύξεις, δηλαδή νομίζω ότι έχουν αρχίσει και το κατανοούν πια, κι ας είναι μικρά τα παιδιά, δηλαδή ότι σε αντίστοιχες, γιατί σε κάποιες υποθέσεις μπορεί να εμπλεκότανε και μη τσιγκάνη και μη τσιγκάνη. Η τσιγκάνη ο δρόμος να ήταν η φυλακή, η μη τσιγκάνη ενδεχομένως να είχε επιβληθεί ένα αναμορφωτικό μέτρο, ένας περιορισμός να δίνουν ένα παρόν, οτιδήποτε. Και μάλιστα νομίζω ότι πια οι τσιγκάνοι έχουν, τα παιδιά δηλαδή Ρωμά έχουν καταπιεί όλο αυτό που η κοινωνία τους δίνει, το είναι στο DNA σου ότι εσύ ξέρεις μόνο να κλέβεις και όλο αυτό, σε σημείο που ας πούμε όταν τους ρωτούσες τι άλλο θα μπορούσε να σου είχε επιβάλει ο δικαστής για να μην φτάσει στη φυλακή, τι να κάνει κι αυτός, και εγώ το έκανα, το ξανάκανα, καλά μου έκανε, να βάλω μυαλό, δηλαδή όλο αυτό φαίνεται ότι με έναν τρόπο κάπως το έχουν
το θεωρούν σαν να είναι φυσιολογικό, σαν να τους αξίζει η φυλακή, παρόλο που μπορεί να υπήρχαν παιδιά τα οποία, γιατί κυρίως τα αδικήματα εκεί ήταν κλοπές και ληστείες, δηλαδή μη τσιγκάνοι, όταν διέπραταν τα ίδια αδικήματα, δεν είχαν αυτήν την στάση απέναντι, ας πούμε, θεωρούσαν άδικη, για παράδειγμα, την απόφαση του ανακριτή, την προφυλάκησή τους και όλα αυτά, ή θα μπορούσε να μου είχε βάλει αυτό, ενώ στα αυτά τα παιδιά Ρωμά δηλαδή φαινόταν ότι κάπως το δεχόντουσαν. Έχεις παρατηρήσει σε ποιο βαθμό οι κρατούμενοι των φυλακών Αυλώνα είχαν προγενέστερη ιδρυματική εμπειρία? Επειδή οι περισσότεροι ήταν ξένοι, οπότε μπορώ να σας μιλήσω για τους Έλληνες που όντως ήταν εδώ από τέτοιο. Ναι, οι περισσότεροι, πάρα πολλοί είχαν περάσει από το Ίδρυμα Βόλου που λέγαμε. Ουσιαστικά ήταν το Ίδρυμα αυτό, όπως έχω καταλάβει από τις αφηγήσεις, ένα αναμορφωτήριο. Ουσιαστικά ήταν σαν κλειστό, αλλά καμία σχέση με φυλακή. Προφανώς μπορούσαν να αποδράσουν και μάλιστα πάρα πολλοί από τους κρατούμενους που είχαν γνωρίσει είχαν αποδράσει 3-4 φορές, το οποίο τους χρειαζόταν κανονική απόδραση από το Ίδρυμα αυτό. Πιο πολύ ενδιαφέρον, κατά την άποψή μου, είναι το πόσοι από αυτούς τους κρατούμενους οι οποίοι ήταν στις φυλακές ανηλίκων τελικά καταλήξαν ξανά στις φυλακές ενηλίκων. Και εκεί θα σου έλεγα τουλάχιστον ότι 8 στους 10 ξανακαταλήγαν φυλακή, ήταν δεδομένο. Μάλιστα είχαν γίνει αρκετές έρευνες. Τότε μιλάμε για την εποχή που ξεκινούσαν οι έρευνες το 2010, όσο και περίεργο να φαίνεται, γιατί μιλάμε για πριν 16-17 χρόνια. Αλλά τότε ξεκινούσαν οι έρευνες από τους εγκληματολόγους για να δουν τι γίνεται και αν επανεντάσσονται ή όχι οι κρατούμενοι. Έβλεπες ότι τουλάχιστον οι 8 στους 10 που είχαν κάνει φυλακές ανηλίκων θα έπεφταν άλλη μια φορά στις φυλακές ανηλίκων. Το μόνο που έσπαζε αυτόν τον κύκλο κάπως ήταν κάτι το οποίο ήταν πολύ πρωτόγνωρο τότε, το σχολείο, όσο και αστείο και να φαίνεται, το σχολείο της φυλακής. Και όταν λέμε το σχολείο δεν εννοούμε όλα τα σχολεία, έτσι, αλλά όσοι ουσιαστικά από τους κρατούμενους κατάφεραν να τελειώσουν το σχολείο και το λύκειο, πολλοί από αυτούς δεν ξαναμπαίνανε. Και είχε πολύ ενδιαφέρον. Βέβαια έχει και διάφορες διηγήσεις στο συγκεκριμένο και γιατί γίνεται. Δεν είναι στάνταρ ότι απλά επειδή πήγε σχολείο δεν. Μιλάμε για κρατούμενους οι οποίοι ουσιαστικά, εφόσον πήγε ένα σχολείο, τουλάχιστον είχαν τελειώσει ένα γυμνάσιο έξω ή βρισκόταν στις αρχές του λυκείου. Δηλαδή ξέραν να διαβάζουν. Γιατί το 90% των κρατουμένων που βρισκόταν στις ελληνικές φυλακές ανηλίκων δεν ήξεραν ούτε να γράφουν ούτε να διαβάζουν. Οπότε αυτοί οι άνθρωποι τι θα κάνουν? Μιλάμε για την πιο upper class τάξη. Ακριβώς. Οπότε πιθανώς να μην ήταν μόνο το σχολείο που τους βοηθούσε, ούτως ή άλλως ήταν η upper class τάξη. Πολύ πιθανόν να ήταν και αυτοί που θα γλιτώναν τελικά το να ξαναπέφταναν. Αυτό που εδώ θέλω να πω και το θεωρώ πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό είναι ο ρόλος των μέσων. Στο πώς τα παιδιά δικάζονται και η αίσθησή μου ήταν ότι τα παιδιά δικάζονται από τα κανάλια. Υπήρχαν περιπτώσεις και πολύ πολύκροτες, γιατί τις συνάντησα όλες λόγω του ότι είναι μία φυλακή, στις οποίες εννοείται ότι έβγαιναν στοιχεία και πράγματα τα οποία ήταν ψευδή. Ή πράγματα τα οποία μπορεί να συμβαίνουν περιστατικά μέσα στη φυλακή και βγαίνουν προς τα έξω από τα μέσα να μην έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα. Παιδιά μου έλεγαν ότι εμείς ακόμα δεν μας είχε ανακοινώσει ο ανακριτής, για παράδειγμα, αν θα προφυλακιστούμε ή όχι. Και μας το ανακοίνωσε 2 ώρα το ξημέρωμα και από τις 6 το απόγευμα τα κανάλια παίζανε ότι προφυλακιστήκαμε. Όλο αυτό διατυπώνει ένα κλίμα, διατυπώνει μια συνθήκη, διαμορφώνει μια συνθήκη μέσα στην οποία θα πάρθει η όποια απόφαση και νομίζω ότι με αυτόν τον τρόπο ακόμα και η ίδια η δικαστική λειτουργεί είναι σαν να έχουν τον πέλεκι των καναλιών και του αναθέματος των μέσων και των πάνελς, ας πούμε, για την απόφαση που θα πάρουν. Μου λέγανε, παιδιά, η ανακρίτρια δεν ήθελε να με βάλει, έκανε μέσα, δυσκολεύτηκε, αλλά ο εισαγγελέας ήθελε και πήγανε στο Συμβούλιο και το Συμβούλιο τους προφυλάκησε. Δηλαδή θέλω να πω ότι αν δεν είχαμε όλη αυτή την προβολή της δημοσιότητας, μπορεί να είχαμε λιγότερες προσωρινές κρατήσεις. Και μου το είπε και η υπηρεσία της φυλακής, γιατί έχω κάνει αντίστοιχες συνεντεύξεις και με το προσωπικό της φυλακής. Μου λέγανε ότι σε σχέση με παλιά, οι προσωρινές κρατήσεις είναι περισσότερες. Τι ρόλο παίζουν οι προσωρινές κρατήσεις στην πρωτόδικη απόφαση? Εμένα αυτό που μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση ήταν ότι υπήρχαν παιδιά τα οποία δεν είχαν προηγούμενη εγγραφή στο σύστημα, εμπλοκή επίσημη που να φαίνεται ότι του δώσαμε μια ευκαιρία και δεν την έκανε καλή χρήση, χωρίς να έχει δοκιμαστεί κανένα αναμορφωτικό μέτρο, κανένας περιορισμός, κάποιο, ένα παρόνι, οτιδήποτε, συγκριτικά με κάποιον επιμελητή ή άλλο μέτρο, κατευθείαν στη φυλακή.
Αυτό δηλαδή ήταν κάτι που μου έκανε πολύ εντύπωση και για παιδιά τα οποία είχαν ένα πλαίσιο οικογενειακό. Μπορεί να μην ήταν upper class, αλλά υπήρχε ένα πλαίσιο μιας οικογένειας, η οποία συνήθως το προφίλ της ήταν άνθρωποι, ακόμα και με καταγωγή μεταναστευτική ή οτιδήποτε, αλλά και όχι, που είναι βιοπαλαιστές, μπορεί να δουλεύουν όλη μέρα, μπορεί να λείπουν, οπότε τα παιδιά δεν είχαν μεγάλη εποπτεία, όχι γιατί είναι κακοί γονείς, αλλά γιατί έπρεπε με κάποιο τρόπο να βγάλουν κάποια χρήματα να ζήσουν. Όταν όμως το καμπανάκι χτύπησε γιατί το παιδί συνελήφθη οτιδήποτε, ανασυγκροτήθηκαν κατευθείαν, αλλά δεν τους δόθηκε η ευκαιρία να δούνε αν θα κάνουν μια καλή χρήση κάποιου άλλου μέτρου πριν, οπότε κατευθείαν στη φυλακή. Δηλαδή αυτό είναι κάτι το οποίο λίγο νομίζω διαφέρει σε σχέση με το παρελθόν. Τι συνέπειες έχει για ένα παιδί, αλλά και για την κοινωνία, το να φυλακίζεται σε τόσο μικρή ηλικία? Έχει απίστευτη βία. Οι φυλακές ανηλίκων, γιατί τα παιδιά μεταξύ τους είναι ένα φαινόμενο το οποίο τώρα κάπως το έχουν θέσει σε έναν έλεγχο στη φυλακή, και από εκεί που μπορεί να είχαν 7 περιστατικά την εβδομάδα, αυτά τα στοιχεία μου τα είπε η υπηρεσία δηλαδή, έχουν 3 το μήνα, που είναι πολύ μεγάλη βελτίωση, με την έννοια ότι όταν έχεις 18 έφηβα αγόρια, τα οποία πριν τον εγκλισμό, σε έναν θάλαμο, με όλες αυτές τις συνθήκες και τον περιορισμό, και τα οποία πριν μπουν ήταν παιδιά τα οποία συνήθως δεν είχαν κάποιο όριο, από το τι ώρα θα γυρίσουν, ήταν πολύ ελεύθερα, δηλαδή δεν είχαν μάθει κάπως να οριοθετούν τη δράση τους και το πώς και τη συμπεριφορά τους. Είναι πάρα πολύ εύκολο να δημιουργηθούν περιστατικά από το πιο απλό, ένα παιχνίδι που μπορεί να παίζουν, μέχρι το πιο σύνθετο. Οπότε ένα παιδί το οποίο μπορεί για παράδειγμα και πρώτη φορά να εμπλέκεται και να μην είναι τόσο μπασμένο, ας το πούμε έτσι, στα πράγματα, και πάει εκεί και το πρώτο πράγμα που συναντάει είναι ότι θα πρέπει να βγεις στη σέντρα, έτσι το λένε μεταξύ τους, με τον παλαιότερο να χτυπηθείς, ή θα πρέπει να σου πάρω τα ρούχα, να μου δώσεις τα παπούτσια, τις τηλεκάρτες σου και όλα αυτά, είναι μια πάρα πολύ στρεσογόνα διαδικασία. Οπότε έχει μια πολύ μεγάλη έκθεση στη βία, την οποία βία βέβαια την έχει υποστεί από την αστυνομία ένα στάδιο πριν, στη σύλληψη. Από όλα τα παιδιά τα οποία εγώ είδα, περίπου κοντά στα 30 παιδιά, σχεδόν 2 μου είπανε ότι δεν είχαν άσχημη εμπειρία από την αστυνομία. Είτε ήταν παιδιά που είχαν μπλοκή με την παραβατικότητα και πηγαίναν και ξαναπηγαίνανε, είτε ήταν η πρώτη τους φορά, υφίστατο μια βία η οποία δεν συνάδει με την ανηλικότητα, δεν συνάδει γενικότερα, αλλά πόσο μάλλον με την ανηλικότητα. Άκουσα δηλαδή περιστατικό παιδιού το οποίο μου είπε ότι του βάλανε κόνο στο κεφάλι και τον χτυπούσανε και του σκίστηκε το φρύδι, ας πούμε, από το πλαστικό που έχει ο κόνος μέσα. Για την βία στις φυλακές ενηλίκων, η οποία είναι, από όσο γνωρίζω, αρκετά πιο έντονη από τις αντρικές φυλακές. Εσύ, από την προσωπική σου εμπειρία, πού αποδίδεις αυτή τη διαφορά? Υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι που η βία είναι πάρα πολύ πιο σκληρή. Ένας από τους βασικούς λόγους είναι η ηλικία, έτσι, μεταξύ μας. Μιλάμε τώρα για το ότι κλείνουμε μέσα σε ένα κλουβί έφηβους και ενήλικες 18-19 χρονών, που οι ορμόνες παίζουν μπάλα σαν τρελές και προσπαθούν όλοι αυτοί ουσιαστικά να αναδειχθούν μέσα από αυτό, σπαθόλουρα τους λέγαμε. Προσπαθούσαν να δείξουν ότι εγώ θα πρέπει να είμαι αρχηγός ή εγώ θα πρέπει να κάνω το κουμάντο εδώ. Οπότε γινόταν ένας χαμούλης. Βέβαια, υπήρχαν και ουσιαστικά νόμοι εντός εισαγωγικών φυλακής, οι οποίοι στα ανήλικα τηρούνταν και στις άλλες φυλακές εδώ και δεκαετίες πλέον δεν τηρούνται. Ουσιαστικά, όποιος θεωρόταν ότι ήταν ρουφιάνος, όταν λέμε θεωρούταν, δηλαδή θα μπορούσε απλά να έχει ακουστεί κάτι ή απλά εγώ δεν σε πηγαίνω, οπότε λέω ότι είσαι ρουφιάνος. Ήταν πολύ εύκολο το τέτοιο, δεν χρειάζεται να ήταν όντως καταδότης. Χτυπιότανε. Όταν έμπαινε ένας καινούριος μέσα στη φυλακή, ουσιαστικά έμπαινε μέσα σε ένα κελί, έμπαιναν οι αρχηγοί από τις ακτίνες μαζί με τους υπαρχηγούς εντός εισαγωγικών και τον κοπανάγαν ώστε να δούνε αν θα πάει να τους καταδώσει στην υπηρεσία. Εκτός από αυτό υπήρχαν και άλλα διάφορα, δηλαδή απαγορευόταν το πρώτο εξάμηνο να βγεις έξω στην αυλή της ακτίνας σου.
και άλλα τέτοια τρελά. Όποιος κι αν ήσουν. Όχι, προφανώς. Ουσιαστικά αυτή ήταν η εντός εισαγωγικών νόμοι. Όχι, δεν ήταν για όλους. Εννοείται. Δηλαδή υπήρχαν πάρα πολλοί κρατούμενοι, οι οποίοι τα δικήματά τους ήταν εντός εισαγωγικών βαριά. Π.χ. εγώ που ήμουν η ελιστία τράπεζας, οπότε συμπεριφερόντουσαν διαφορετικά. Ή είχε γνωστούς στις φυλακές ενηλίκων, το οποίο ήταν το πιο διαδεδομένο από όλα. Οπότε συμπεριφερόντουσαν πολύ διαφορετικά. Γιατί ήταν δεδομένο ότι οι 9 στους 10 που ήταν στα ανήλικα θα πήγαιναν στα ενήλικα. Αν έξω είχες μια μεγάλη παραβατική παρέα, προφανώς αυτό, γιατί δεν θα ήσουν ο πρώτος που θα έπεφτε στα ανήλικα από αυτούς, βοηθάει, γιατί είχες γνωριμίες ή οι προηγούμενοι που είχαν φυλακιστεί από την συγκεκριμένη παρέα είχαν δημιουργήσει έναν δεσμό, οπότε βοηθάει. Δεύτερο, πάρα πολύ βασικό, το οικονομικό στάτους. Και όταν μιλάμε το οικονομικό στάτους, μιλάμε τώρα για ανηλίκους οι οποίοι δεν είχαν κανέναν έξω. Δηλαδή τα 50 ευρώ τον μήνα, για κάποιους που μπορεί να έχει τους καπνούς του, ήταν μια περιουσία. Δηλαδή ένας άνθρωπος που είχε την οικονομική δυνατότητα να έχει τα τσιγάρα του και τον μπακάλι του. Δεν ξέρω αν θες να εξηγήσουμε τι σημαίνει μπακάλι, νομίζω ότι έχεις εξηγήσει. Εντάξει, είναι το σούπερ μάρκετ. Ναι, το σούπερ μάρκετ ουσιαστικά. Θεωρούταν ότι ήταν τουλάχιστον 2 σκαλιά πάνω από όλους τους υπολείπους. Είχε και τον σεβασμό και τον φόβο των υπολείπων, γιατί και ένα γέστο και ένα τσιγάρο. Οπότε ήταν το βασικό. Από εκεί πέρα προφανώς έπαιζε ρόλο και σωματική διάπλαση. Τρίτο, τέταρτο θα το έβαζα, όχι ότι είναι το πρώτο. Αλλά το βασικότερο απ' όλα είναι οι παρέες που είχε σε υπόλοιπες φυλακές ενηλίκων. Οπότε πάλι η δικτύωση. Ναι, η δικτύωση είναι πολύ βασικό και το οικονομικό νομίζω το σημαντικότερο απ' όλα. Αυτό που εμένα με σόκαρε πάρα πολύ είναι οι μορφές που παίρνει η βία μέσα στη φυλακή των ανηλίκων. Δηλαδή, από αυτοσχέδια μαχαίρια, τα σουβλιά, ξύλα, μαστιγώματα με καλώδιο, μαστιγώματα με λάστιχο, καλώδια με ηλεκτροπληξίες που δεν κατάλαβα ακριβώς πώς γίνεται, το βάζουν το καλώδιο και το συνδέουν στην πρίζα και το βάζουν. Δηλαδή πράγματα που τόσα χρόνια στις φυλακές των ενηλίκων, ας πούμε, δεν τα είχα ακούσει και μου έκανε πολύ εντύπωση αυτή η πολύ έντονη και σκληρή βία. Δηλαδή οι μπουνιές και κλωτσιές φτάνουν να είναι χάιδεμα συγκριτικά με όλα τα υπόλοιπα. Και μάλιστα με τα μαχαίρια και με όλα αυτά προσπαθούν να καταφέρουν ο ένας τον άλλον χτυπήματα στη γάμπα, στο μπούτι και στον πισινό, γιατί αυτό ταλαιπωρεί περισσότερο το θύμα, ας πούμε, μετά, με τα ράματα και δηλαδή πράγματα τα οποία ήταν λίγο σοκαριστικά. Οπότε και ένα σχόλιο σε σχέση έτσι, με αυτή την κάπως κοινωνική, θα έλεγα, ρητορική, που τείνει να θέλει να μπαίνει η νεολαία στη φυλακή για να γλιτώσουμε από την παραβατικότητα. Θεωρείς ότι τελικά ανταποκρίνεται σε κάποια πραγματικότητα? Είναι αστείο, είναι γελίο. Όχι, προφανώς και δεν ανταποκρίνεται. Για ποια εγκληματικότητα, ειδικά όταν μιλάμε τότε, η εγκληματικότητα της νεολαίας, αν εξαιρέσεις ένα 3%, 4% τα οποία θεωρούνταν σοβαρά εγκλήματα, που κατά την άποψή μου ούτε αυτά είναι σοβαρά εγκλήματα. Δηλαδή, το να ληστέψει μια τράπεζα δεν είναι σοβαρό έγκλημα. Αλλά τέλος πάντων, αν εξαιρέσεις αυτό, ήταν μέσα, είτε ήταν τοξικοεξαρτημένοι και δεν υπήρχε κοινωνικό περιβάλλον ώστε να τους στείλει σε ένα κέντρο απεξάρτησης, είτε γιατί προσπαθούσαν να κάνουν εμπόριο ναρκωτικών, και όταν λέμε εμπόριο ναρκωτικών, να πουλήσουν ένα γραμμάριο χόρτο, το οποίο πλέον τείνει να είναι νόμιμο, και τότε έπαιρναν οι Σόβιες. Και είχε ξεκινήσει και τότε και το καινούριο στυλ του να βάζουν μέσα πρόσφυγες οι οποίοι τους θεωρούσαν ότι φέρνουν άλλους πρόσφυγες. Οπότε ήταν τότε που είχε ξεκινήσει αυτή η ιστορία. Και πλέον είναι, νομίζω, το μεγαλύτερο ποσοστό. Κατά την άποψή μου, σίγουρα είναι το 70 με 80%. Ναι. Όχι, καμία λύση δεν είναι. Καμία λύση και κανένα παιδί δεν πρόκειται να βοηθηθεί στη φυλακή. Ακόμα κι αν υπήρχε μία πιθανότητα κάποια παιδιά να βοηθηθούν, σίγουρα δεν θα έπρεπε να είναι τόσα πολλά. Δηλαδή, για μένα, σε πρώτη φάση θα πρέπει να μην διαχειριστούμε το θέμα της παραβατικότητας των ανηλίκων μέσα από τη φυλακή, αλλά να τη διαχειριστούμε μέσα από το κοινωνικό σύστημα, δηλαδή να έχουμε δομές και φορείς οι οποίοι θα παρέμβουν και θα προσπαθήσουν να διαχειριστούν την κατάσταση κάποια βήματα πριν, γιατί αυτό που προέκυψε επίσης από τις συζητήσεις και με προσωπικό και με παιδιά, υπήρχαν και κάποια παιδιά που είχαν κάνει και λίγο πιο παλιά στη φυλακή, είναι ότι όσοι τα παιδιά ήταν 20-22 και οι παρεμβάσεις που μπορούσαν να κάνουν ως υπηρεσία και δηλαδή το να βγουν τα παιδιά έξω, γιατί εκεί η φυλακή είναι αγροτική, και να βγουν τα παιδιά στο χορτάρι και να πιούν ένα καφέ όταν ήταν 22, προφανώς και αυτό ήταν πολύ πιο εύκολο, ενώ τώρα που είναι 100 δεν είναι
και πολύ εφικτό. Οπότε η φυλακή, στην οποία θα αφήσω και ένα ερωτηματικό για το αν θα πρέπει να υπάρχει και για άλλες περιπτώσεις, αλλά σίγουρα θα έπρεπε να παρεμβαίνουμε νωρίτερα, θα έπρεπε να παρεμβαίνουμε να στηρίζουμε τις οικογένειες. Αυτά τα παιδιά προφανώς και καταλήγουν στη φυλακή, αλλά άμα πάμε πίσω και δούμε το παρελθόν, είναι παιδιά τα οποία πριν απ' όλα δεν τα έχει θελήσει το σχολείο, δεν τα έχει θελήσει η γειτονιά, τα έχουν διώξει. Δηλαδή θέλω να πω ότι όλα τα παιδιά τα οποία συνάντησα και στο Ίδρυμα Αγωγής στο Βόλο αλλά και στη φυλακή είχαν σταματήσει το σχολείο. Υπήρχε δηλαδή πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό σχολικής διαρροής. Δεν υπήρχαν παιδιά τα οποία ήταν με το ρόλο του μαθητή. Όλα είχαν να σου αφηγηθούν ιστορίες όπου αλλαγής σχολικού περιβάλλοντος, που δεν τα θέλανε, δηλαδή εκδήλωσαν αυτά τα παιδιά μια συμπεριφορά όποια για να τραβήξουν την προσοχή και το σύστημα και λίγο πριν το ίδιο τους, τους επιφύλασε. Άλλαξε σχολείο ή μην έρχεσαι, άσε μας ήσυχους, ας μην έρχεσαι εσύ, δεν πειράζει, δεν κάνουμε κάτι. Και είναι ξαφνικά σαν να ξυπνάνε μια μέρα και λένε όλοι όταν μπαίνει το παιδί φυλακή. Υπάρχει μια διαδρομή από πίσω. Το πόσο στηρίζονται οι οικογένειες, το πόσο υπάρχει μια εποπτεία όταν ένα παιδί φτάσει να κάνει αυτό και πάει στον επιμελητή. Τα παιδιά όσο και να θέλουν να το παίζουν μάγκες, όσο θέλουν να το παίζουν ότι είναι σε όλη αυτή την παραβατικότητα και την παρανομία και να τους βλέπουν έξω και να παρουσιάζονται από τα κανάλια σαν τέρατα, εγώ πραγματικά είδα παιδιά με πολύ καθαρά μάτια, παιδιά τα οποία είχαν ανάγκη από προσοχή και αγάπη, παιδιά τα οποία παρέμεναν παιδιά και σου λέγανε το βράδυ πώς περνάς την καθημερινότητά σου. Το βράδυ παίρνω popcorn και πατατάκια και κρουασάν και βλέπουμε όλοι, σύριαλ στην τηλεόραση. Παιδιά τα οποία κλαίγανε κατά τη διάρκεια της συνέντευξης. Όταν βγαίναν βέβαια στο προάβλιο είχαν ένα άλλο στυλ, αυτό που χρειάζεται να έχει κάποιος για να μην κινδυνεύσει κιόλας μέσα στη φυλακή. Αλλά νομίζω ότι είναι τόσο λανθασμένη η εικόνα που δίνουν για τους ανηλίκους, ακόμα και για αυτούς που είχαν μεγαλύτερη εμπλοκή με την παραβατικότητα και την παρανομία. Και αυτό που χρειάζεται είναι όχι τόσο στους ανηλίκους να εστιάζουμε στις πράξεις, γιατί ακούς μια απόπειρα ανθρωποκτονίας ή μια ανθρωποκτονία και ακούγεται προφανώς κάπως γκράντε. Στους ανηλίκους επιβάλλεται οποιαδήποτε μεταχείριση να γίνεται εξατομικευμένα. Κανένα παιδί, ακόμα και οι ιστορίες που έμοιαζαν ίδιες, ακόμα και τα αδικήματα που ήταν ίδια, ακόμα και παιδιά από τη φυλή των Ρωμά, είχαν τελείως διαφορετικές προσωπικές ιστορίες και αν θέλουμε να είμαστε αποτελεσματικοί, εκεί πρέπει να εστιάσουμε, να ενισχυθούν με προσωπικό όλες οι δομές που αφορούν τους ανηλίκους και να μην δίνουμε 108 εκατομμύρια ευρώ για να χτίζουμε νέες φυλακές. Και η φυλακή των ανηλίκων να μην έχει ούτε έναν ψυχολόγο για να στηρίξει αυτά τα παιδιά. Αυτό νομίζω ότι κάπως έτσι θα ήθελα δηλαδή αυτό θέλω πολύ να μείνει στο τέλος, ότι είναι παιδιά. Παιδιά με καθαρά μάτια, καθαρές καρδιές, στις οποίες όλοι εμείς γράφουμε πάνω σε αυτές. Αυτό. Ήταν το τρίτο από τη σειρά webcast Μαύρο Κουτί, που καταπιάνεται με τις πιο υποφωτισμένες όψεις των ελληνικών φυλακών. Δημοσιογραφική έρευνα και παρουσίαση Τάσος Θεοφίλου. Εικόνα, μουσική, μοντάζ Αντώνης Δημόπουλος. Εκτέλεση παραγωγής Λουκάς Ταμέλος. Μια παραγωγή του Omnia TV με την υποστήριξη του Ιδρύματος Heinrich Bell, Γραφείο Θεσσαλονίκης. Και όταν τους ρωτούσα αν θα συμβουλεύατε κάποιον που δεν έχει μπλέξει και φλερτάρει με όλο αυτό, τι θα του λέγατε τώρα από αυτή τη θέση. 3 πράγματα μου λέγανε. Το ένα είναι να προσέχει τις παρέες, το δεύτερο ήταν να μην πάρει ναρκωτικά και το τρίτο ήταν να ακούει τη μαμά του.